Τι συμβαίνει όταν κάποιος που έχει κανάλι στο YouTube δεν είναι YouTuber και έτσι δεν φοβάται και πολύ να αντιμετωπίσει τους ηλίθιους σχολιαστές? Θα το μάθετε σήμερα. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε να κάνουμε με το σπάνιο δυστύχημα της θανατηφόρου επίθεσης καρχαρίας στο Σίδνεϊ. Συνήθως το αφήνουμε εκεί και προχωράμε. Έτσι κάναμε και με άλλες επιθέσεις όπως εκείνη στο Ισραήλ. Ένας από τους βασικούς λόγους που δεν θέλουμε να ασχοληθούμε με βίντεο περαιτέρω μετά από κάποια επίθεση είναι ο σεβασμός στην οικογένεια και τους φίλους του θύματος. Το σημερινό βίντεο γίνεται για έναν ιδιαίτερο λόγο. Για την αμάθεια, την ημιμάθεια που είναι χειρότερη της αμάθειας, την αμορφωσιά, την ξερολίαση και πάνω απ' όλα για τους μύθους που σας φύτεψαν στο μυαλό εδώ και χρόνια και τώρα που γίνετε κοντζάμ μαντράχαλοι εξακολουθείτε να πιστεύετε. Ναι, μην ρωτάτε ποιους μύθους. Πολλοί από εσάς πιστεύετε ακόμα ότι όταν έχει πανσέλινο οι οχές κατεβαίνουν στη θάλασσα και ζευγαρώνουν με τις μέρνες. Επίσης, ακόμα περισσότεροι πιστεύετε ότι οι καρχαρίες μυρίζουν τον άνθρωπο από 10 χιλιόμετρα μακριά και ότι όταν δείτε ένα καρχαριάκι κάπου εκεί είναι και η μάνα του, η καρχαρίνα, που θα είναι τεράστια και θα τρώει ανθρώπους. Και άλλους μύθους γύρω από τα ζώα, που εν έτη 2025 πιστεύετε λες και είστε εξάχρονα παιδάκια. Εννοείται ότι στο μυαλό τέτοια ηλικία έχετε και τέτοια θα έχετε μέχρι να ξεκουμπιστείτε από αυτόν τον κόσμο. Φυσικά δεν μας ενδιαφέρει εδώ στο κανάλι η αντιπαράθεση με τους στενόμυαλους. Το κανάλι έχει μόνο έναν σκοπό, τη γνώση. Ίσα ίσα, όσο είστε ευγενικοί και δεν βρίζετε, σας απαντάμε με ωραίο τρόπο, μπας και καταλάβετε. Για τους λίγους που ρίχνουν και κανένα βρίσιμο, καλό είναι να ξέρουν ότι συνήθως τα μηνύματά τους δεν περνάνε. Οπότε δεν ασχολούμαστε καν. Πριν πάμε στο θέμα του βίντεο, για κάνε κανένα subscribe. Αφού σ' αρέσει το κανάλι, το θέλεις, το ζητάς. Γιατί το θέλεις, γιατί το ζητάς. Πάμε στο θέμα μας τώρα. Η επίθεση καρχαρίας στον άτοχο Ψηλάκη το Σάββατο έγινε σε απόσταση 100 μέτρων από την ακτή και σε σχετικά μικρό βάθος. Ο Ψηλάκης έκανε σερφ μαζί με φίλους του όταν είδε έναν καρχαρία εκεί κοντά. Έσπευσε να τους ειδοποιήσει και να τους μαζέψει όλους σε έναν κύκλο ώστε να αποφύγουν μια επικείμενη επίθεση, γνωρίζοντας πιθανόν ότι οι καρχαρίες σπάνια επιτίθονται σε μεγάλες ομάδες ανθρώπων. Άλλο ένα που ίσως είχε στο μυαλό του είναι ότι κάνοντας κύκλο, οι σέρφες, ο καρχαρίας αποπροσανατολίζεται και μπερδεύεται ως προς το ποιο θύμα θα επιτεθεί. Στην τελική, κάτι τέτοιο είναι που κάνουν τα μικρότερα ψάρια όταν υπάρχει θηρευτής κοντά. Κινούνται σε μεγάλες ομάδες, μπερδεύοντας το θηρευτή. Πιάνει, αλλά όχι πάντα. Από την άλλη, πριν καν προλάβει ο Ψηλάκης να φτάσει στους άλλους σέρφερς, ο καρχαρίας του επιτέθηκε. Τον άρπαξε από τα πόδια, του τα έκοψε σε μερικά σημεία και όπως είπε και το ρεπορτάζ, του έκανε μεγάλη ζημιά και σε ένα από τα χέρια του. Οι άλλοι σέρφερς που ήταν πιο πέρα προσπάθησαν να τον βοηθήσουν. Τον έβγαλαν στην ακτή για να του δώσουν τις πρώτες βοήθειες, αλλά ο άτυχος άνδρας είχε χάσει ήδη πολύ αίμα και πέθανε επί τόπου. Αργότερα οι αρχές μπήκαν στο νερό για να βρουν τον καρχαρία. Τόσο με σκάφη όσο και με drones χτενίζουν την περιοχή, αλλά ο καρχαρίας δεν βρέθηκε. Προσοχή, υπάρχει και ο άλλος μύθος ότι τώρα που ο καρχαρίας δοκίμασε ανθρώπινη σάρκα θα ψάχνει να βρει ανθρώπους για να τους φάει. Όχι. Οι αρχές ψάχνουν το ζώο επειδή λόγω του ότι μια τέτοια επίθεση είναι σπάνια και περίεργη, το ζώο μπορεί να είναι προβληματικό. Για κανέναν άλλον λόγο. Συμβαίνει και με άλλα ζώα που έχουν επιτεθεί σε ανθρώπους, όπως τίγρης, αρκούδες κλπ. Οι βιολόγοι εξέτασαν τη σανίδα του θύματος που κόπηκε στη μέση και έβγαλαν το συμπέρασμα ότι ο καρχαρίας ήταν ένας λευκός καρχαρίας μήκους περίπου 3,5 μέτρων. Αυτά γνωρίζουμε λοιπόν και αυτά έγιναν. Πώς τα γνωρίζουμε? Μέσω των ειδησιογραφικών ιστοσελίδων. Ούτε μας τα είπε ο ξαδερφός μου που ζει εκεί, ούτε η κουμπάρα ενός καθηγητή από το Πανεπιστήμιο της Ζωής, στο οποίο πολλοί από εσάς γράφετε στα προφίλ σας ότι φοιτήσατε. Παρόλο λοιπόν που ο καρχαρίας έκανε επίθεση σε έναν από τους σέρφερ, δεν επέστρεψε για τους άλλους. Γιατί? Λέτε να χόρτασε την πείνα του ένας λευκός καρχαρίας μήκους 3,5 μέτρων, τρώγοντας όλο και όλο 2 ανθρώπινα πόδια από το γόνατο και κάτω? Δεν νομίζω. Έχετε δει λευκό καρχαρία να τρέφεται με φάλαινα? Παίζει να τρώει κανένα 2 ώρο εκεί και να μην σταματάει. Άρα δεν χόρτασε. Μήπως δεν επιτέθηκε στους άλλους επειδή είδε το κακό που έκανε στον άτυχο σέρφερ και αναθεώρησε για το ανθρώπινο είδος και δεν πλησίασε τους άλλους επειδή τους λυπήθηκε? Πάλι δεν το νομίζω. Αυτό ήταν και λίγο ειρωνικό. Αλλά αν δείτε τα σχόλια κάτω από το συγκεκριμένο βίντεο θα καταλάβετε ότι αξίζει τον κόπο και λίγη ειρωνία. Και η πλάκα είναι ότι αυτό το φαινόμενο των ηλιθίων σχολιαστών υπάρχει σε όλα τα κανάλια. Και γιατί λέω ηλιθίων? Πάρε τον Mythologist. Έχει σπουδάσει, φτιάχνει όμορφα και εκπαιδευτικά βίντεο για τον κόσμο. Τρώει χρόνο εκεί, έτσι. Και πάει ο άλλος, ο παπάρας, από κάτω και του λέει:
Ναι, αλλά δεν λες για τα Βημάνας και τους αρχαίους Έλληνες θεούς που είχαν διαστημόπλια. Και έχω κι άλλα παραδείγματα. Δεν χρειάζεται να τα αναφέρω. Οι έξυπνοι το πιάσατε. Δεν είναι ότι μας αρέσει να έχουμε δίκιο σε αυτά που λέμε. Είναι ότι γνωρίζουμε τι λέμε. Εσείς ποια ανάγκη έχετε να γράφετε ό,τι σας κατέβει στο μυαλό σας? Έχω την υπόνοια ότι το κάνετε λόγω της ασφάλειας που σας προσφέρει η ανωνυμία του ίντερνετ. Μέχρι εκεί φτάνει η μαγιά σας, η περηφάνεια σας και η λογική σας. Και σε αυτό το βίντεο απλά γουστάρω να σας την πω στα ίσια, με τα μούτρα μου εδώ μπροστά και το ονοματεπώνυμό μου. Άλλωστε, εγώ δεν είμαι YouTuber, TikToker και οτιδήποτε από όλες αυτές τις πίπες σας έχουν πλασάρει ως πραγματικά επαγγέλματα. Ούτε βγάζω λεφτά από αυτό που κάνω. Το κάνω για την πάρτι μου και για να μάθει ο κόσμος. Ασχολούμαι με τους καρχαρίες από το 2000 και έχω αφιερώσει την μισή μου ζωή σε αυτά τα ζώα. 25 χρόνια διαβάσματος, έρευνας και παρατηρήσεων με οδήγησαν στο να φτιάξω αυτό εδώ το κανάλι και να μοιραστώ μαζί σας όσα ισχύουν για τους καρχαρίες. Άλλωστε, για να έχει 20.000 συγγεγραμμένους αυτό το κανάλι, σημαίνει ότι υπάρχει κόσμος που θέλει να μάθει και πραγματικά μαθαίνει. Πρέπει να καταλάβετε όμως και οι υπόλοιποι τους λόγους που ένας καρχαρίας επιτίθεται σε έναν άνθρωπο. Ξεκινάμε από τα βασικά. Η Αυστραλία είναι μια χώρα που διαθέτει μερικά από τα πιο επικίνδυνα είδη ζώων στον κόσμο. Μάλιστα, είναι τόσα πολλά και διαφορετικά είδη που οι κάτοικοι της Αυστραλίας έχουν ένα σλόγγαν. Στην Αυστραλία, οποιοδήποτε ζώο θέλει να σας σκοτώσει. Φυσικά, αν και ισχύει ότι έχουν πολλά επικίνδυνα ζώα, δεν ισχύει το ότι τα ζώα καίγονται να σκοτώσουν ανθρώπους. Μερικά από τα πιο θανατηφόρα φίδια, όπως το Ταϊπάν, με την επιστημονική ονομασία οξυούρανος, βρίσκονται εκεί. Και πάμε. Φίδια, αράχνες, μέδουσες, χταπόδια, θαλάσσια σαλιγκάρια, κροκόδιλοι, αγριόσκυλα, βάτραχοι και φυσικά καρχαρίες ζουν σε αυτή την ήπειρο. Και είναι άκρως επικίνδυνα, μιας και έχουν σκοτώσει αρκετό κόσμο. Κι όμως, η Αυστραλία κατοικείται από 27 εκατομμύρια κόσμο, από τους οποίους το μεγαλύτερο ποσοστό ζει κοντά στις ακτές. Οι άνθρωποι εκεί έχουν συνδυάσει τον ωκεανό με τα θαλάσσια σπορ και έτσι κάθε χρόνο, ειδικά το καλοκαίρι, επιδίδονται σε διάφορες δραστηριότητες μέσα στη θάλασσα. Τώρα, όπως είναι σε όλους σας γνωστό, η Αυστραλία έχει και πολλά είδη καρχαριών. 170 για την ακρίβεια. Μερικά από τα πιο επικίνδυνα είδη καρχαριών ζουν εκεί. Ο λευκός καρχαρίας, ο καρχαρίας τίγρης, ο μπούλσαρκ, ο καρχαρίας μάκο, ο ωκεάνιος λευκοπτέρυγος και άλλοι. Και όταν λέμε ζουν εκεί, δεν μιλάμε για αριθμούς όπως εδώ στην Ελλάδα, που με το ζόρι καταγράφουμε έναν λευκό καρχαρία τον χρόνο. Μιλάμε για μεγάλους πληθυσμούς αυτών των ζώων. Οι άνθρωποι εκεί, παρόλο που γνωρίζουν ότι τόσο επικίνδυνα ζώα βρίσκονται στο νερό, και όχι μόνο καρχαρίες, εξακολουθούν να παίρνουν το ρίσκο και να βουτάνε στον ωκεανό κάνοντας σερφ. Η κυβέρνηση από την άλλη κάνει ό,τι μπορεί για να μειώσει τις πιθανότητες συνάντησης των ανθρώπων με κάποιο από αυτά τα ζώα. Βάζει δίχτυα περιόρισης των καρχαριών, κάνει περιπολίες με jet ski, drones και άλλα. Μάλιστα, επειδή γνωρίζουν το ρίσκο, στους Αυστραλούς που αγαπούν τον ωκεανό, συνιστάται να παρακολουθούν την εφαρμογή Shark Smart, η οποία ειδοποιεί τους κολυμβητές και τους σέρφερ σε πραγματικό χρόνο όταν ένας καρχαρίας με ετικέτα GPS πλησιάζει σε δημοφιλείς παραλίες. Εντάξει, φυσικά δεν έχουν όλοι οι καρχαρίες ετικέτα με GPS για να σε ειδοποιεί η εφαρμογή, αλλά και πάλι κάτι είναι και αυτό. Σε αυτά τα νερά λοιπόν, κάποιοι αποφασίζουν ότι η ανάγκη τους να κάνουν σερφ έχει την ίδια αξία με το ρίσκο που παίρνουν για να βουτήξουν εκεί. Το ίδιο έγινε και με τον άτυχο ψηλάκι, όπως το ίδιο έγινε και στο Ισραήλ πριν μερικούς μήνες. Και γενικότερα σχεδόν σε όλες τις επιθέσεις καρχαριών, οι άνθρωποι που έγιναν θύματα γνώριζαν ότι εκεί υπάρχουν καρχαρίες. Στο Ισραήλ τους έβλεπαν κιόλας. Είναι σαν να λέμε να προσπαθείς να τρέξεις έναν μαραθώνιο ή ένα εκατοστάρι μέσα στη σαβάνα ή μέσα στη ζούγκλα. Να έχει γύρω-γύρω λιοντάρια, τίγρης κλπ. Και εσύ να τρέξεις εκεί και να λες κομπλέ. Επειδή λοιπόν τυχαίνει εγώ να γουστάρω τους καρχαρίες και έκανα κανάλι στο YouTube που αφορά αυτά τα ζώα, τα περισσότερα από τα αρνητικά σχόλια είναι του είδους τι τους χρειαζόμαστε τους καρχαρίες, ας τους σκοτώσουμε όλους. Σε άλλα κανάλια που ασχολούνται με φίδια, ας πούμε, ακριβώς τα ίδια σχόλια βλέπω. Τι τις χρειαζόμαστε τις οχές, ας τους σκοτώσουμε όλες. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι? Είναι. Θα ξεκινήσω από τα σχόλια που έχουν να κάνουν με την διαιώνιση του μύθου που λέει ότι στην Αυστραλία γίνονται συνέχεια επιθέσεις. Μάλιστα, όπως λέει το σχόλιο, μα στην Αυστραλία δεν είναι σπάνιο το φαινόμενο, σχεδόν κάθε μέρα γίνεται. Ή το άλλο σχόλιο. Τι λες ρε φίλε, σπάνια επιτίθονται οι καρχαρίες για να μην βρίσω, πάντως δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Βάλτε και κανένα ακόμα, βάλτε και κανένα ερωτηματικό. Τι είναι αυτά που γράφετε ρε. Θέλει να βρίσει κιόλας, αλλά μας κάνει τη χάρη. Βαρέθηκε με τις ανακρίβειες που λέμε εδώ. Πού το είδατε εσείς το κάθε μέρα, φίλε Γιάννη και Greek Commando? Ανοίξατε κανένα βιβλίο να δείτε τι λέει για τις επιθέσεις καρχαριών σε ολόκληρο τον κόσμο? Και άσε το βιβλίο στην άκρη. Έστω το ίντερνετ. Έκανες τον κόπο να φτιάξεις προφίλ στο YouTube. Έκανες ακόμα μεγαλύτερο κόπο να σχολιάσεις.
Το να ανοίξεις ένα γαμημένο Google και να ρωτήσεις πόσες επιθέσεις καρχαριών το χρόνο έχουμε στον κόσμο, δεν το σκέφτηκες? Για να απαντήσω σε εσάς όσο και σε άλλους που σκέφτονται έτσι, στην Αυστραλία για φέτος από την αρχή του χρόνου έχουμε 11 επιθέσεις με μόλις 4 νεκρούς. Και σε ολόκληρο τον πλανήτη, το τονίζω, ολόκληρο τον πλανήτη Γη, από την 1η Ιανουαρίου 2025 μέχρι και τη στιγμή που μιλάμε, έχουν γίνει 48 επιθέσεις με 9 νεκρούς. Το κομπιουτεράκι μου λέει ότι έχουμε 6 επιθέσεις τον μήνα με μόλις 1 νεκρό. Και ενώ του τα εξηγώ ωραία, Στα εξηγώ ωραία. ο Γιάννης αλλάζει το τροπάριο και τελικά αναφέρεται στις επιθέσεις γενικότερα και ότι είναι πάρα πολλές. Γιάννη, τελικά δεν είναι πολλές στην Αυστραλία, όπως εξήγησα παραπάνω. Και επειδή θα τη γυρίσεις την πιφτέκα πάλι και θα πεις ότι αναφέρεσαι σε όλες τις επιθέσεις καρχαριών που έγιναν στην Αυστραλία, σου απαντάω από πριν για να σε βγάλω από τον κόπο. Στην Αυστραλία από το 1791 που αρχίσαμε να μετράμε, μέχρι σήμερα, δηλαδή σε 234 χρόνια, έχουν σημειωθεί 1280 επιθέσεις καρχαριών με περίπου 250 νεκρούς. Ξαναβγάζω λοιπόν το κομπιουτεράκι. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Περίπου 6 επιθέσεις με περίπου 1 νεκρό το χρόνο στην Αυστραλία. Όταν μόνο για πέρσι στην Αυστραλία είχαμε 357 θανάτους από πνιγμό. Μόνο πέρσι. Πες μου τώρα εσύ, πόσο σπάνιο ήταν αυτό που έγινε με τον Ψηλάκη? Σε ένα μέρος ειδικά που είναι γεμάτο καρχαρίες, όπως είπα και πριν. Και ενώ τα εξηγώ ωραία και στο κομμάντο μας, κάνει και αυτός μια κίνηση σλάλομ σαν πραγματικό κομμάντο και μάλιστα Greek, και μου απαντάει με άλλον έναν μύθο. Ότι δεν είναι έτσι, φίλε. Μπες σε ένα κλουβί και πώς θα σου επιτίθονται συνέχεια πάνω σε αυτό. Και θα δεις πώς θα σου επιτίθονται συνέχεια πάνω σε αυτό. Αυτό εννοεί ο κομμάντο, αλλά δεν μπορεί να το γράψει. Φυσικά του απάντησα ότι δεν επιτίθονται στο κλουβί ούτε στον άνθρωπο. Επιτίθονται στο δόλωμα που βάζουν οι άνθρωποι για να προσελκύσουν τους καρχαρίες. Δεν θέλει μυαλό να το σκεφτείς. Άνοιξε τα γκαβά σου, άνοιξε τα και δες τι βλέπεις. Κατάλαβε αυτό που βλέπεις. Τέλος πάντων, ελπίζω να το κατάλαβε. Ο Σπύρος, που έχει την ίδια άποψη με τους παραπάνω, όταν του είπα να ψαχτεί, έκανε τον κόπο και άνοιξε το Google. Και έβγαλε το συμπέρασμα ότι είναι σε ανωδικό ρυθμό οι επιθέσεις, μιας και το 2024 είχαμε μόνο 4 θανάσιμες επιθέσεις, ενώ φέτος μέχρι τώρα έχουμε 9. Φυσικά και είναι περισσότερες φέτος. Αλλά δεν ξεφεύγουν από τον μέσο όρο, που είναι περίπου 8 θανάσιμες επιθέσεις το χρόνο, σε παγκόσμιο επίπεδο. Μόνο που ξέχασε ο Σπύρος να τσεκάρει τι έγινε το 2023, που είχαμε 10 θανάσιμες επιθέσεις. Που σημαίνει ότι το 2024 είχαμε λιγότερες από τις μισές. Με λίγα λόγια, δεν έχουμε καμία ελπίδα. Ακόμα και τα εργαλεία που σας δίνονται, ή δεν ξέρετε, ή μάλλον δεν θέλετε να τα χρησιμοποιήσετε σωστά. Μόνο και μόνο για να στηρίξετε το αφήγημά σας. Άλλο ένα παράδειγμα είναι το σχόλιο που λέει: τον έφαγε σχεδόν ολόκληρο σε 10 δευτερόλεπτα. Το είπαν τα κανάλια της Αυστραλίας. Μόνο κάποια κομμάτια το άφησε. Ακούνε την είδηση και κρατάνε συγκεκριμένα πράγματα για τις εντυπώσεις και μόνο. Και ξαναλέμε, τον άνθρωπο δεν τον έφαγε ούτε ολόκληρο, ούτε σχεδόν ολόκληρο. Του έκοψε μόνο τα πόδια και τον καρπό του χεριού του. Το ένα πόδι κόπηκε από το γόνατο και κάτω και το άλλο πόδι κόπηκε στον αστράγαλο. Το σώμα του ανθρώπου μεταφέρθηκε έξω από τη θάλασσα από τους υπόλοιπους surfers. Έχουμε και βίντεο και φωτογραφίες που απλά δεν μπορούμε να τις βάλουμε εδώ. Πάει και αυτό, το ξεκαθαρίσαμε. Η φίλη Σοφία λέει: και μετά εσύ στο καναλάκι σου λες ότι οι καρχαρίες δεν τρώνε ανθρώπους. Πώς βγαίνεις ψεύτης στο τσακ μπαμ? Ποιο λες ψεύτη μωρικα? Αγαπητή μου Σοφία, οι καρχαρίες δεν τρώνε ανθρώπους. Οι πιθανότητες να σου σκοτώσει οι καρχαρίες είναι 1 στα 28 εκατομμύρια. Πώς βγαίνει αυτό το νούμερο? Εγώ είμαι εδώ, μην ανησυχείς. Αφού βαριέσαι εσύ, θα στα πω εγώ. Πήρανε τον μέσο όρο των ανθρώπων που κάνουν δραστηριότητες στη θάλασσα κάθε χρόνο, βάλανε τον μέσο όρο καρχαριών που μπορεί να υπάρχουν κοντά στις ακτές, και από τις 6 έως 8 θανατηφόρες επιθέσεις που γίνονται κάθε χρόνο, βγάζουμε το συμπέρασμα ότι 1 στα 28 εκατομμύρια μπορεί να πεθάνει κάποιος από καρχαρία. Και πάμε στο ψεύτης που είπες πιο πάνω. Ξέρεις πόσους από τους 8 νεκρούς τον χρόνο τρώνε ολόκληρους οι καρχαρίες? Δεν υπάρχει στατιστικό. Γιατί κανένα από τα θύματα δεν φαγώθηκε ολόκληρο. Υπολείμματα όμως από φώκες δεν βρίσκουμε. Επειδή ανήκουν στη δίαιτα του λευκού καρχαρία και έτσι τις τρώει ολόκληρες. Άρα, Σοφάκι μου, ψεύτη δεν με λες. Από την άλλη, εριστική, χερέκακη και με πλήρη άγνοια πάνω στο θέμα, εσένα σε λες. Συνέχισε ό,τι κάνεις στο TikTok. Το YouTube και ειδικά αυτό το κανάλι είναι για αρχόντους. Τι να μας πει τώρα ο κύριος Αυγολέμονος? Και μέσα σε όλα αυτά έχω και αυτό. Καρχαρία Σταύρος ονομάζεται, όχι Bull Shark, λέει ο Μίνος. Ποια η ανάγκη σου να με διορθώσεις, ρε Μίνο? Έχουμε κάνει ολόκληρο βίντεο
για το συγκεκριμένο μπέρδεμα. Μπες και δες το. Δεν ήξερες? Ρώτα. Μην πετάς ό,τι έχεις στο μυαλό σου. Πες μια φορά δεν ξέρω. Όπως σου απάντησα, ο συγκεκριμένος Κερχαρίας, όπως και οι περισσότεροι, έχει πολλά ονόματα. Σε κάθε χώρα έχει και κάποιο όνομα. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα, το λέμε καρχαρίνο του Ζαμβέζη. Στην Αμερική, Bullshark. Η επιστημονική του ονομασία είναι Καρχαρίνους Λεύκας. Ο Καρχαρίας Σταύρος είναι ο Καρχαρίας Τάουρους. Αυτός εδώ. Κατάλαβες τι σημαίνω? Πάμε στον Αλέξανδρο τώρα. Ο Αλέξανδρος υποστηρίζει ότι πρέπει να ληφθούν μέτρα σε παγκόσμια κλίμακα, τα οποία, εάν είναι αναγκαίο, θα πρέπει να οδηγούν ως την ολοκληρωτική εξαφάνιση αυτών των αδίστακτων ανθρωποφάγων ειδών. Η παπάντζα η ίδια. Ο Αλέξανδρος ψήνεται με την εξαφάνιση τέτοιων ζώων. Η λογική του είναι λιοντάρια, τίγρης, φίδια, κροκόδιλοι, ψάρια, ντομπούλο. Σε αυτή τη γη ζει ο Αλέξανδρος και εσείς είστε ανεπιθύμητα. Τι άλλο τρώει άνθρωπος? Α, ναι, γουρούνια. Και τα γουρούνια είναι ανθρωποφάγα, Αλέξανδρε, και αυτά τον μπούλο. Ρε Αλέξανδρε, μόνο τους Κερχαρίες να εξαφανίσεις, έχεις φανταστεί τι μπορεί να συμβεί στον άνθρωπο? Και γι' αυτό κάναμε βίντεο. Ελπίζω να το είδες. Σου το έστειλα το link. Το είχα ανάγκη αυτό το βίντεο και μπράβο μου που το έκανα. Σήμερα δεν εστίασα αποκλειστικά και μόνο σε αυτά τα συγκεκριμένα άτομα, αλλά και σε όλους τους ομοιούς τους, που είναι πολλοί. Σταματήστε να λέτε τη γνώμη σας για πράγματα που δεν έχετε ιδέα. Ψαχτείτε πριν μιλήσετε. Για εσάς το λέω, για να μην γίνεστε ρεζίλοι. Άσε που αν μάθετε και κάτι, μπορεί να σας σώσει τη ζωή. Ευαγγέλη. Βαγγέλη, κόψε τις βλακίες. Για κάθε στοιχείο και στατιστικό που σας δίνω, κανονικά πρέπει να βάζω το link στην περιγραφή. Όπως κάνουν μερικά κανάλια γνώσης εδώ μέσα στο YouTube. Εγώ δεν βάζω link, όχι γιατί μου είναι δύσκολο, αλλά για να μην σας το κάνω τόσο εύκολο. Αν θέλετε να μας την πείτε με στοιχεία, θα πρέπει να σηκώνετε το ξερό σας, να ψάχνετε και μετά να έρθετε να γράψετε ό,τι γουστάρετε. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν δεν σας άρεσε, κάντε dislike. Στα social media μπορείτε να μας βρείτε και να μας μπλοκάρετε εδώ κάτω. Είμαι ο Σάκης και μόλις τελείωσα.